θα πάρει ελπιδοφόρα. Δεν ξέρω τι θα πάρει. Δεν με ενδιαφέρει. Πες μου λίγο ελπιδοφόρα για 5%. Να μην σε ενδιαφέρει. Μην περιμένω Να σου πω κάτι. αυτά είναι ηλίθια τέτοια κόλπα. Πόσο Να σου πω εγώ την 1% να πάρει. Να σου πω την άποψή μου. Δεν με ενδιαφέρει. Με το 5% που θα έχει περίπου γύρω στους 17 με 18 βουλευτές με στη Βουλή. Δεν είναι καλό νούμερο. Βεβαίως, όσο τα μεγάλα κόμματα και ειδικά τα αριστερά κόμματα. Έτσι. Ο αντίλογος είναι πάντα καλός. Η πολυφωνία... Έτσι. Αυτό θέλω να πω. Να'τη, ΣΥΡΙΖΑ, να'τη. Ο Κούρος Κωνσταντίνας. Σαπίλας για Πανάγιο. Μαζί θα είμαστε. Και ποτέ να μην πούμε. Να σου πω, και ποτέ να μην πούμε. Έτσι, μπράβο. Η πολυφωνία να στηρίζει. Αυτό που κάνω όπως